Είστε εδώ γιατί κάτι δεν αισθάνεστε σωστό. Δεν έχετε νέα από εκείνη. Ούτε τηλεφώνημα, ούτε μηνύματα, μόνο σιωπή. Αλλά δεν είναι το είδος της σιωπής που χτυπάει την πόρτα, δεν σας έκανε μπλοκ, δεν σας διαγράψε. Είναι ακόμα εκεί ορατή σιωπηλά. Και αυτή η ησυχία, αυτή η σιωπή, μένει στον αέρα. Όχι σαν ένα τέλος, αλλά σαν μια ερώτηση που δεν μπορείτε να απαντήσετε. Βρίσκεστε κολλημένοι ανάμεσα σε δύο πιθανότητες. Έφυγε ή περιμένει. Εδώ είναι που οι περισσότεροι άνδρες χάνονται μέσα στην ομίχλη της αβεβαιότητας, ερμηνεύοντας κάθε ψίχουλο, κάθε απουσία, κάθε καθυστερημένη προβολή στάριο σήμα. Αλλά αν το σήμα δεν αφορούσε καθόλου εκείνη, τι γίνεται αν αυτή η στιγμή σιωπής λιγότερο σχετίζεται με το να την αποκωδικοποιήσετε και περισσότερο με το να αντιμετωπίσετε επιτέλους εσάς τον εαυτό σας. Γιατί η σιωπή δεν σημαίνει πάντα απόρριψη. Μερικές φορές είναι το βήμα της προς τα πίσω για να δει ποιος είστε χωρίς αυτήν. Να δει αν θα την κυνηγήσετε ή αν θα υψωθείτε. Και αυτό ακριβώς είναι αυτό το βίντεο. Εάν ποτέ αισθανθήκατε αυτό το τράβηγμα, την παρόρμηση να επικοινωνήσετε μόνο για να νιώσετε κάτι, σταματήστε. Υπάρχει ένας διαφορετικός δρόμος. Ένας δρόμος όχι της αντίδρασης, αλλά της ανάκλασης. Και αν αυτός είναι ο δρόμος που είστε έτοιμοι να βαδίσετε, είστε ακριβώς εκεί που πρέπει να είστε. Κάντε like στο βίντεο. Εγγραφείτε στο Stoic Station και μείνετε μαζί μου, γιατί αυτά που πρόκειται να ακούσετε ίσως δεν αλλάξουν, απλώς τον τρόπο που βλέπετε εκείνη. Μπορεί τελικά να αλλάξουν τον τρόπο που βλέπετε τον εαυτό σας. Τώρα ας μπούμε στο ψητό. Υπάρχει ένα είδος σιωπής που δεν φωνάζει, δεν χτυπάει την πόρτα, δεν προσφέρει τελευταίες λέξεις. Απλώς αιωρείται. Και όταν προέρχεται από μια γυναίκα με την οποία κάποτε μοιραζόσασταν μια σύνδεση, κόβει διαφορετικά. Δεν φωνάζει απόρριψη. Ψιθυρίζει αμφιβολία, σύγχυση, αβεβαιότητα. Ενεργοποιεί το μέρος σας που θέλει απαντήσεις, ένα κλείσιμο, κάτι να κρατηθεί, αλλά το μόνο που έχετε είναι τίποτα. Και σε αυτό το κενό, οι περισσότεροι άνδρες μπλέκονται σε μια σπήρα. Λένε στον εαυτό τους ότι τέλειωσε, ότι ξόφλησε, ότι η σιωπή της είναι ο ήχος του αντίο. Αλλά αυτό δεν είναι πάντα αλήθεια. Μερικές φορές η σιωπή της σημαίνει κάτι τελείως διαφορετικό, κάτι πολύ πιο πολύπλοκο. Η σιωπή δεν είναι πάντα απουσία, δεν είναι πάντα οριστικότητα. Μερικές φορές είναι ένας χώρος που δημιουργεί για να σας δει πιο καθαρά, να σας παρατηρήσει χωρίς το φίλτρο της προσοχής της. Γιατί μια γυναίκα που κάποτε σας έδινε τη συναισθηματική της ενέργεια, τώρα θέλει να μάθει ποιος γίνεστε όταν αυτή η ενέργεια δεν είναι πια εγγυημένη. Βλέπετε, η συναισθηματική σιωπή δεν είναι ετοιμιγορία. Είναι δοκιμασία. Η σιωπή δεν είναι απόρριψη. Μπορεί να είναι μια δοκιμασία της συναισθηματικής σας δύναμης. Μπορεί να μην σας έχει αφήσει να φύγετε, αλλά κάνει ένα βήμα πίσω. Όχι για να εξαφανιστεί, όχι για να σας πληγώσει, αλλά για να παρατηρήσει κάτι. Την αντίδρασή σας, το πλαίσιό σας, την πειθαρχία σας, την αίσθηση του εαυτού σας όταν δεν σας τραβάνε πλέον κοντά. Αυτή είναι η σιωπή. Δεν είναι παθητική, είναι φορτισμένη με συναίσθημα, με φόβο, με περιέργεια. Μπορεί ακόμα να νοιάζεται, αλλά προστατεύεται τον εαυτό της. Μπορεί ακόμα να σας νοιάζεται, αλλά δεν είναι έτοιμη να εκθέσει αυτή την ευπάθεια. Έτσι, αντί να μιλήσει, παρατηρεί. Και κάνοντάς το, αφήνει την πόρτα ανοιχτή αρκετά για να μπορείτε να τη βλέπετε, αλλά όχι αρκετά για να μπορείτε να την προσεγγίσετε. Εκεί είναι που οι περισσότεροι άνδρες αποτυγχάνουν. Βλέπουν την απόσταση και υποθέτουν ότι πρέπει να τη κλείσουν, ότι πρέπει να δράσουν, να εξηγήσουν, να διορθώσουν. Αλλά αυτό δεν είναι πρόβλημα προς επίλυση. Είναι μια στιγμή προς αντιμετώπιση. Αυτό που προσέχει δεν είναι η προσπάθειά σας να την κυνηγήσετε. Παρατηρεί την ικανότητά σας να διατηρήσετε την ηρεμία, να παραμείνετε ψύχρεμοι, να ανταποκριθείτε με παρουσία, όχι πανικό. Αυτό είναι που κάνει αυτό το είδος σιωπής τόσο αντιπαραθετικό, γιατί εκθέτει τη σχέση σας με τον εαυτό σας. Πόσο γρήγορα αναζητάτε επιβεβαίωση, πόσο απελπισμένα χρειάζεστε επικύρωση και αν η ταυτότητά σας χτίστηκε πάνω στην προσοχή της. Αυτό που ρωτάει πραγματικά, χωρίς ποτέ να το πει, είναι αυτό. Ποιος είσαι χωρίς εμένα? Και για πολλούς άνδρες η απάντηση είναι σπαραξικάρδια, γιατί χωρίς αυτήν είναι χαμένοι. Η ειρήνη τους δεν ήταν ποτέ πραγματικά δική τους. Εξαρτώταν από το να βλέπονται, να τους θέλουν, να τους επιλέγουν. Αλλά εδώ είναι η πρόσκληση κρυμμένη μέσα στη σιωπή της, η ευκαιρία να συναντήσετε τον άνδρα που έχετε αποφύγει να γίνετε, αυτόν που στέκεται σταθερά όταν τίποτα δεν είναι βέβαιο, αυτόν που δεν κυνηγάει αυτό που απομακρύνεται, αυτόν που βλέπει τη σιωπή σαν καθρέφτη, όχι απειλή. Η συναισθηματική σιωπή στην πιο αληθινή της μορφή δεν είναι τιμωρία. Είναι ένας καθρέφτης που κρατάτε μπροστά στην συναισθηματική σας ωριμότητα. Είναι ο χώρος όπου αποκαλύπτονται οι ανασφάλειές σας και όπου μπορεί να γεννηθεί η δύναμή σας,
Αν είστε πρόθυμοι να την αντιμετωπίσετε, οι περισσότεροι άνδρες δεν το κάνουν. Οι περισσότεροι άνδρες αντιδρούν, επικοινωνούν, οικετεύουν, εξηγούν, προσπαθούν να εξαναγκάσουν σαφήνεια από κάποιον που έχει επιλέξει να μην μιλάει. Αλλά κάνοντάς το χάνουν το ίδιο το πράγμα για το οποίο δοκιμάζονταν. Το κέντρο τους. Η αλήθεια είναι αυτή. Αυτή η σιωπή δεν αφορούσε ποτέ εκείνη. Αφορά εσάς. Αφορά το αν θα ορίσετε τον εαυτό σας μέσα από την απώλεια ή μέσα από την ηρεμία. Αν θα καταρρεύσετε στον χώρο που αφήνει πίσω της ή αν θα επεκταθείτε σε αυτόν. Και αν επιλέξετε να υψωθείτε σε αυτόν τον χώρο, θα γίνετε κάποιος νέος, κάποιος πιο δυνατός, κάποιος πιο ήρεμος, κάποιος που δεν απλά επιβιώνει στη σιωπή, αλλά αναπτύσσεται μέσα σε αυτήν. Γιατί ο άνδρας που μαθαίνει να μένει παρόν όταν όλα τα άλλα απομακρύνονται, αυτός είναι ο άνδρας που γίνεται αλυσμόνητος. Δεν σημαίνει κάθε σιωπή αντίο. Μερικές είναι μόνιμες, άλλες είναι υπολογισμένες. Και αν δεν ξέρετε τη διαφορά, θα κυνηγήσετε τη λάθος γυναίκα και θα χαθείτε στη διαδικασία. Υπάρχει μια διαφορά κοφτερή αλλά συχνά παραβλεπόμενη ανάμεσα σε μια γυναίκα που έχει πραγματικά προχωρήσει και σε μια γυναίκα που παρατηρεί σιωπηλά. Η μία προσφέρει οριστικότητα, η άλλη αβεβαιότητα. Και αν δεν καταλαβαίνετε τη διαφορά, θα ανταποκριθείτε και στις δύο με τον ίδιο τρόπο. Και έτσι χάνουν πολλοί άνδρες την ψυχραιμία και τη δύναμή τους. Το πραγματικό κλείσιμο είναι όμως τη σαφήνειά του. Σας κάνει μπλοκ, διαγράφει κάθε φωτογραφία, ξεπαρακολουθεί. Κόβει κάθε σύνδεση. Οι πράξεις της δεν είναι απλώς δυνατές, είναι απόλυτες. Πονάει, αλλά τουλάχιστον ξέρετε που στέκεστε. Δεν μένουν ερωτήματα. Αυτό το είδος σιωπής είναι οριστικό. Σκοπός έχει να δημιουργήσει μια απόσταση που δεν μπορεί να παρερμηνευτεί. Και με έναν παράξενο τρόπο υπάρχει ειρήνη σε αυτό. Η θλίψη είναι πραγματική, αλλά το ίδιο είναι και η απάντηση. Αλλά η στρατηγική σιωπή αυτή είναι μια διαφορετική καταιγίδα. Δεν σας κάνει μπλοκ. Στην πραγματικότητα, παραμένει αρκετά ορατή για να αισθανθείτε την παρουσία της, χωρίς ποτέ να συμμετέχει άμεσα. Βλέπει τις ιστορίες σας, κάνει like σε μια παλιά φωτογραφία, ποστάρει ένα ασαφές απόφθεγμα για τη θλίψη ή την ανάπτυξη, κάτι που μοιάζει σαν να τραβήχτηκε από τις σελίδες της δικής σας ιστορίας. Αυτά δεν είναι ατυχήματα. Είναι υπολογισμένα κομμάτια συναισθηματικού υπολείμματος. Θέλει να γίνετε αισθητοί χωρίς να είναι ευάλωτη. Να την προσέχετε χωρίς να ζητάει. Είναι ο τρόπος της να παραμένει σχετική στο μυαλό σας, όχι επικοινωνώντας αλλά τραβώντας σας μέσα με υπονοούμενα και σύμβολα. Δεν κλείνει το βιβλίο. Αφήνει την τελευταία σελίδα μισογραμμένη και εσείς μένετε να διαβάζετε ανάμεσα στις γραμμές. Εδώ είναι που αρχίζει η παγίδα. Άφησε την πόρτα ελαφρά ανοιχτή. Αυτό δεν είναι πρόσκληση. Είναι παγίδα. Μοιάζει με ελπίδα, σαν μια σπίθα που ακόμα αναβοσβήνει στα στάχια, αλλά στην πραγματικότητα είναι μια ψυχολογική δοκιμασία, ένας χώρος που αφήνει ανοιχτό όχι για να περάσετε εσείς, αλλά για να δει αν θα το κάνετε. Γιατί το πώς αντιδράτε σε μια πόρτα μισάνοιχτη, της λέει όλα όσα πρέπει να ξέρει. Αν ορμήσετε μέσα, ξεκινήσετε να στέλνετε μηνύματα ξανά, να αντιδράτε συναισθηματικά σε κάθε ανάρτηση, κάθε ψίχουλο, αυτό που δείχνετε δεν είναι αυτοπεποίθηση, είναι ανάγκη, είναι φόβος. Είναι ένας άνδρας που ψάχνει για κάτι έξω, από τον εαυτό του για να νιώσει σταθερός ξανά. Και αυτό δεν είναι ελκυστικό, δεν είναι ασφαλές. Δεν είναι η ενέργεια ενός άνδρα που ηγείται, η σκληρή αλήθεια είναι αυτή. Η στρατηγική σιωπή δεν προορίζεται να λυθεί. Δεν είναι πρόσκληση για δράση. Είναι πρόσκληση για παρατήρηση, για να μείνετε με την ανασφάλεια, να παραμείνετε γερά στη θέση σας μπροστά στην ασάφεια. Είναι ένας καθρέφτης, όχι ένα μήνυμα. Και αν το παρεξηγήσετε, αν πιστέψετε ότι κάθε υποβλητικό post είναι ένα κάλεσμα για να επιστρέψετε, θα πέσετε ακριβώς μέσα σε έναν κύκλο υπερσκέψεων, κυνηγήματος και συναισθηματικής εξάντλησης. Έτσι, τι πρέπει να κάνετε? Αναγνωρίζετε ότι η πόρτα είναι ανοιχτή, αλλά δεν περνάτε από αυτήν. Παρατηρείτε τα σημάδια, αλλά δεν κυνηγάτε το νόημά τους. Καταλαβαίνετε ότι μπορεί ακόμα να είναι συναισθηματικά συνδεδεμένη, αλλά ξέρετε επίσης ότι η δύναμη ενός άνδρα δεν αποδεικνύεται από το πόσο γρήγορα αντιδρά, αλλά από το πόσο καιρό μπορεί να παραμείνει σταθερός. Υπάρχει μεγάλη δύναμη στον εγκράτεια, στο να μην χρειάζεται να αποκωδικοποιήσετε κάθε κίνησή της, στο να μην βιάζεστε να διορθώσετε κάτι που δεν έχει σαφώς σπάσει, γιατί τη στιγμή που κυνηγάτε ένα κλείσιμο σε ένα χώρο που ποτέ δεν ήταν κλειστός για να αρχίσει, παγιδεύετε τον εαυτό σας στη συναισθηματική αναμονή κάποιου άλλου. Η στρατηγική σιωπή είναι μια δοκιμασία του συναισθηματικού σας πλαισίου, μια δοκιμασία της υπομονής σας, της σαφήνειάς σας. Σχεδιάστηκε για να δει αν μπορείτε να κάθεστε με το άγνωστο, χωρίς να αναζητάτε επικύρωση. Και πάνω απ' όλα, προορίζεται να αποκαλύψει αυτό. Μπορείτε ακόμα να ηγηθείτε στη ζωή σας, να οικοδομήσετε τον εαυτό σας
και να παραμείνετε παρόν ακόμα και όταν δεν έχετε όλες τις απαντήσεις. Αυτή είναι η πραγματική πρόκληση, όχι το να την κυνηγάτε, αλλά το να στέκεστε ακίνητοι όταν κάθε μέρος σας θέλει να αντιδράσει. Όχι επειδή δεν σας νοιάζει, αλλά επειδή σας νοιάζει περισσότερο ποιος γίνεστε, παρά τι μπορεί να νιώθει εκείνη, γιατί ο άνδρας που βλέπει την πόρτα ελαφρά ανοιχτή και δεν τρεμάται, δεν χτυπάει, δεν οικετεύει να τον αφήσουν πίσω. Αυτός είναι ο άνδρας που γίνεται αλυσμόνητος. Όχι επειδή έκανε κάτι μεγάλο, αλλά επειδή επέλεξε την ηρεμία έναντι του χάους. Επειδή επέλεξε την παρουσία έναντι του πανικού. Επειδή επέλεξε τον εαυτό του. Όταν μια γυναίκα επιλέγει τη σιωπή αλλά παραμένει συναισθηματικά παρουσία, δεν είναι μια τυχαία πράξη. Δεν είναι αδιαφορία και δεν είναι ατύχημα. Είναι μια υπολογισμένη ισορροπία μεταξύ της, επιθυμίας να παραμείνει συνδεδεμένη και της ανάγκης να προστατεύσει τον εαυτό της. Η σιωπή της μπορεί να φαίνεται παθητική στην επιφάνεια, αλλά από κάτω ζει μια πολύπλοκη, συναισθηματική διαδικασία που τροφοδοτείται από φόβο, υπερηφάνεια και περιέργεια. Δεν επικοινωνεί, αλλά παρατηρεί. Δεν μιλάει, αλλά δίνει σήματα. Δεν στέλνει μηνύματα, αλλά με κάποιο τρόπο αφήνει ακόμα την παρουσία της στον κόσμο σας. Μια προβολή ιστορίας εδώ, ένα υποβλητικό like εκεί, ένα στίχος τραγουδιού, ένα απόφθεγμα για την αγάπη, την απώλεια ή το να αφήνεις να φύγει. Όλα αισθάνονται γνωστά σκόπιμα και είναι. Γιατί θέλει να μάθει κάτι όχι μέσω λέξεων, αλλά μέσα από την αντίδρασή σας στην απουσία της. Σκέφτεστε ακόμα για αυτήν. Θα επικοινωνήσετε πρώτος. Θα σπάσετε εσείς πριν σπάσει εκείνη. Μπορεί να μην είναι έτοιμη να ακούσει τις απαντήσεις δυνατά, αλλά ακόμα τις θέλει. Αυτό που κάνει δεν είναι χειραγώγηση, είναι συναισθηματική αυτοσυντήρηση. Βαθιά μέσα της είναι σε σύγκρουση. Αισθάνεται ακόμα κάτι, αλλά δεν θέλει να φανεί ευάλωτη. Δεν θέλει να ρισκάρει να είναι αυτή που προσπαθεί και να συναντά σιωπή αντάλλαγμα. Έτσι επιλέγει ψίχουλα αντί για ομολογία, σύμβολα αντί για ομιλία. Αφήνει τη συμπεριφορά της να ψιθυρίσει αυτό που η υπερηφάνειά της δεν της επιτρέπει να πει άμεσα. Ρωτά χωρίς να ρωτάει, ποιος είσαι εγώ. Ρωτά χωρίς να ρωτάει, ποιος είσαι χωρίς εμένα. Αυτή είναι η καρδιά της σιωπής της. Δεν κάνει βήμα πίσω απλώς για να δει αν θα την κυνηγήσετε. Κάνει βήμα πίσω για να παρατηρήσει τη σχέση σας με τον εαυτό σας. Θα πανικοβληθείτε, θα κρατηθείτε, θα προσπαθήσετε να επιβάλλετε μια απάντηση απλώς για να καταπράунετε τη δική σας ανασφάλεια ή θα παραμείνετε ήρεμοι, ενήμεροι, σταθεροί. Εδώ δοκιμάζεται η συναισθηματική ωριμότητα, όχι από τη σύγκρουση αλλά από τη σιωπή. Η ηρωνία είναι ότι ενώ χρησιμοποιεί τη σιωπή για να αποφύγει τον κίνδυνο, ελπίζει επίσης ότι εσείς θα της δείξετε κάτι μέσα από την μη αντίδρασή σας. Αν μπορείτε να κρατήσετε το έδαφος σας, αν μπορείτε να καταλάβετε το μήνυμα χωρίς να το δραματοποιήσετε, αποκαλύπτετε ένα βάθος που πηγαίνει πέρα από την επιφανειακή πάλη πάνω κάτω, στην οποία πέφτουν οι περισσότεροι άνδρες. Της δείχνετε ότι η σταθερότητά σας δεν εξαρτάται από τις αντιδράσεις της, και αυτός είναι ακριβώς το είδος του άνδρα που μπορεί να σέβεται, ακόμα και αν δεν είναι έτοιμη να το πει, αλλά αν αντιδράσετε πολύ γρήγορα, πολύ συναισθηματικά, αν αρχίσετε να προσπαθείτε να ερμηνεύσετε κάθε στίχο που ποστάρει ή να τη στέλνετε, μηνύματα μετά από κάθε ενιγματικό απόφθεγμα, επικυρώνετε τους φόβους της. Επιβεβαιώνετε ότι καθοδηγείστε από το συναίσθημα, όχι από το κέντρο σας, ότι ακόμα χρειάζεστε κάτι από αυτήν για να νιώσετε ολόκληροι. Αυτό που θέλει βαθιά μέσα της είναι να αισθανθεί συναισθηματικά ασφαλής. Και αν δεν μπορείτε να της δείξετε ότι είστε ασφαλείς μέσα στον εαυτό σας, ότι δεν χρειάζεστε την παρουσία της για να κρατήσετε το πλαίσιό σας, τότε εκείνη δεν θα αισθανθεί αρκετά ασφαλής για να επιστρέψει στη σύνδεση, ακόμα και αν της λείπει. Αυτό είναι το παράδοξο της σιωπής. Κάνει βήμα πίσω ελπίζοντας ότι θα την προσέξετε στην ησυχία, αλλά χρειάζεται επίσης να ξέρει ότι δεν θα ξετυλιχθείτε σε αυτήν. Έτσι η ερώτηση γίνεται. Μπορείτε να δείτε τη σιωπή της για αυτό που είναι. Μπορείτε να καταλάβετε την ανάγκη της, να προστατεύσει τον εαυτό της, χωρίς να το πάρετε προσωπικά. Μπορείτε να την αφήσετε να παρατηρεί χωρίς να κάνετε παράσταση, γιατί όταν παραμείνετε γερά στη θέση σας μπροστά στη σιωπή της, επικοινωνείτε περισσότερα από την καθησύχαση. Επικοινωνείτε δύναμη, όχι του δυνατού είδους, όχι του αντιδραστικού είδους, αλλά του ήρεμου, σταθερού είδους που λέει «Δεν χρειάζομαι να μιλήσεις για να σε καταλάβω και δεν χρειάζομαι την προσοχή σου για να παραμείνω αυτός που είμαι». Αυτό είναι που παρατηρεί πραγματικά, όχι τη στοργή σας, αλλά την εγρήγορσή σας. Όχι την πόσο σας λείπει, αλλά την ηγετική σας ικανότητα. Και όταν περάσετε αυτή τη άρρητη δοκιμασία, εκείνη θα το νιώσει. Όχι στο μυαλό της, αλλά στα έντερα της. Γιατί για μια γυναίκα που φοβάται τον συναισθηματικό κίνδυνο, τίποτα δεν μιλάει πιο δυνατά από έναν άνδρα που δεν τρεμάται
Όταν εκείνη σιωπά. Δεν θέλει να την κυνηγήσετε. Θέλει να αισθανθεί ότι αν γυρίσει, εσείς θα είστε ακόμα εκεί, αλλά δεν θα περιμένετε. Θα στέκεστε ολόκληροι και ήδη θα γίνεστε περισσότερο. Όταν μια γυναίκα αποσύρεται στη σιωπή, οι περισσότεροι άνδρες αντιδρούν όχι με παρουσία, αλλά με πανικό. Η ηρεμία τους αναστατώνει. Η ασάφεια τους τρώει και έτσι κάνουν αυτό που αισθάνονται, φυσιολογικό όταν δεν καταλαβαίνουν τι συμβαίνει. Προσπαθούν να το διορθώσουν, γράφουν μακρά, συναισθηματικά φορτισμένα μηνύματα, χύνοντας εξηγήσεις και απολογίες για πράγματα που εκείνη ποτέ δεν ζήτησε να επιδιορθωθούν. Στέλνουν μηνύματα που φωνάζουν «Κοίτα με», σου ακόμα και όταν έχει ξεκάθαρα επιλέξει να κάνει ένα βήμα πίσω. Προσπαθούν να αποδείξουν την αξία τους μέσω της υπερεπικοινωνίας, ελπίζοντας ότι αν απλώς πουν το σωστό πράγμα, εκείνη θα επιστρέψει. Αλλά εδώ είναι που αρχίζει το ξετύλιγμα, γιατί στην απελπισμένη προσπάθεια να διορθώσουν τη σιωπή, προδίδουν κάτι πολύ βαθύτερο, αποκαλύπτουν πόσο λίγο εσωτερικό έδαφος στέκονται. Δεν διορθώνετε τη σιωπή της γεμίζοντάς την, δεν διεκδικείτε την προσοχή της κατακλείζοντάς την με τη δική σας. Και το πιο σημαντικό, δεν χρειάζεται να διορθώσετε τη σιωπή της. Υποτίθεται ότι πρέπει να μάθετε από αυτήν. Αυτή η σιωπή δεν ήταν σφάλμα στη σύνδεση. Δεν είναι ένα σπασμένο κύκλωμα που χρειάζεται επανασύνδεση. Είναι μια δοκιμασία της ωριμότητάς σας, της αυτοσυγκράτειάς σας, της ικανότητάς σας να είστε ακίνητοι όταν δεν έχετε τον έλεγχο. Γιατί όταν πανικοβάλλεστε, όταν πιέζετε, όταν οικετεύετε για σαφήνεια, αυτό που δείχνετε δεν είναι φροντίδα, είναι φόβος. Και καμία γυναίκα δεν αισθάνεται ασφαλής να επανέλθει σε ένα χώρο που κυβερνάται από συναισθηματική αστάθεια. Αυτό που πολλοί άνδρες δεν αντιλαμβάνονται είναι η σιωπή της σπάνια αφορά το να σας τιμωρήσει, αφορά την παρατήρησή σας και το πώς συμπεριφέρεστε στην απουσία της, λέει πολύ περισσότερα από το πώς συμπεριφέρεστε όταν ήταν μπροστά σας. Σταματήστε να προσπαθείτε να ελέγξετε τη συμπεριφορά της και αρχίστε να παρατηρείτε τη δική σας. Αν η σιωπή της σας συνθλίβει, αν σας οδηγεί σε υπερσκέψεις, υπερεξηγήσεις, υπερπροσπάθειες, τότε αυτή η αντίδραση δεν είναι ευθύνη της, είναι δική σας. Γιατί αυτή η σιωπή, όσο άβολη κι αν είναι, κρατάει έναν καθρέφτη μπροστά σας. Δεν αντικατοπτρίζει απλώς που στέκεται εκείνη. Αντικατοπτρίζει που λείπετε εσείς. Και σε αυτή την αντανάκλαση θα βρείτε ακριβώς το σημείο όπου αρχίζει η συναισθηματική σας εργασία. Εδώ είναι που οι περισσότεροι άνδρες χάνουν όχι μόνο τη γυναίκα, αλλά και τον εαυτό τους. Πιστεύουν ότι η δράση θα τους την κερδίσει πίσω, ενώ στην πραγματικότητα η αυτοσυγκράτεια προσελκύει σεβασμό. Πιστεύουν ότι τα λόγια θα επιδιορθώσουν την απόσταση, ενώ η παρουσία και η ψυχραιμία μιλούν πιο δυνατά. Έτσι, αν μπαίνετε στον πειρασμό να στείλετε αυτό το τελευταίο μήνυμα, μην το κάνετε. Αν νιώθετε την παρόρμηση να εξηγηθείτε απλώς για να λάβετε μια απάντηση, κάντε παύση, όχι για εκείνη αλλά για εσάς. Γιατί τη στιγμή που σταματάτε να προσπαθείτε να διορθώσετε κάτι που δεν είναι δικό σας να ελέγξετε, είναι η στιγμή που αρχίζετε να διεκδικείτε αυτό που είναι δικό σας. Το πλαίσιό σας, τη σαφήνειά σας, τη δύναμή σας, και αυτός είναι ο άνδρας που θα θυμάται. Όχι αυτός που πανικοβλήθηκε στη σιωπή της, αλλά αυτός που μεγάλωσε εξαιτίας της. Όταν οι περισσότεροι άνδρες νιώθουν το τσούξιμο της σιωπής, βιάζονται να γεμίσουν το κενό. Ενεργούν από την ανασφάλεια, όχι από σαφήνεια. Επικοινωνούν πολύ νωρίς, λένε πάρα πολλά ή κάνουν πολύ λίγο από αυτό που πραγματικά έχει σημασία. Να κοιτάξουν προς τα μέσα. Αλλά ο άνδρας που βασίζεται στον στοικισμό κινείται διαφορετικά. Δεν αντιδρά στην απουσία με απελπισία. Δεν ερμηνεύει τη σιωπή ως κάλεσμα για δράση. Καταλαβαίνει ότι ο χώρος που αφήνει πίσω της δεν είναι εγκατάλειψη. Είναι ένας καθρέφτης, μια πρόσκληση να προχωρήσει βαθύτερα μέσα στον εαυτό του. Αυτός ο άνδρας δεν κυνηγάει απαντήσεις. Γίνεται μία. Δεν σπάει τη σιωπή με θόρυβο. Σπάει τα παλιά του μοτίβα με ηρεμία. Ο στοικός άνδρας αναλογίζεται όχι επειδή του λείπει συναίσθημα, αλλά επειδή αρνείται να αφήσει το συναίσθημα να οδηγήσει το τιμόνι. Εκεί που άλλοι μπλέκονται σε σπήρα μέσα στην αβεβαιότητα, αυτός ακονίζεται μέσα σε αυτήν. Εκεί που άλλοι τρεμάται, αυτός μένει σταθερός. Αναγνωρίζει ότι η σιωπή δεν είναι κάτι να πολεμήσεις εναντίον, είναι κάτι να αναπτυχθείς μέσα σε αυτήν. Ξέρει αυτή τη μια αλήθεια. Γίνεσαι ο άνδρας που δεν τρεμάται μπροστά στην αβεβαιότητα. Εκεί είναι που σφυριλατείται η δύναμη, όχι στη σαφήνεια, αλλά στο χάος. Και το είδος του άνδρα που κερδίζει βαθύ, διαρκές σεβασμό δεν είναι αυτός που σπέβδει να επαναφέρει τη σύνδεση. Είναι αυτός που παραμένει συγκεντρωμένος ενώ οι άλλοι καταραίουν. Αυτός που δεν χρειάζεται να τον καθησυχάσουν για να παραμείνει κεντραρισμένος, γιατί ξέρει ποιος είναι ακόμα, και όταν κανείς άλλος δεν το επιβεβαιώνει. Υπάρχει μια παρουσία μέσα του που δεν μπορεί να κλονιστεί. Δεν είναι παράσταση.
Δεν είναι η σιωπή που χρησιμοποιείται ως στρατηγική. Είναι μια σιωπή που μιλάει για αυτοεμπιστοσύνη. Δεν χρειάζεται να αποδείξει ότι δεν τον επηρέασε. Η ζωή του το δείχνει ήδη. Οι πράξεις του, η πειθαρχία του, ο τρόπος που κουβαλάει τον εαυτό του, ενώ ο υπόλοιπος κόσμος αναρωτιέται τι συμβαίνει στο κεφάλι του. Αυτό είναι που τον κάνει μαγνητικό. Όταν μια γυναίκα αποσύρεται και αυτός επιλέγει να μην κυνηγήσει, όχι από υπερηφάνεια, αλλά από ειρήνη, εκείνη το παρατηρεί. Όχι επειδή προσπαθεί να τραβήξει την προσοχή της, αλλά επειδή είναι ο ένας άνδρας που δεν τη χρειάζεται για να παραμείνει ισχυρός. Αυτό δεν είναι απάθεια. Είναι κυριαρχία. Δεν είναι ότι δεν νιώθει τίποτα. Είναι ότι αρνείται να κυβερνηθεί από το συναίσθημα μόνο. Το χρησιμοποιεί ως πηξίδα, όχι ως δικτάτορα. Καταλαβαίνει ότι η ηρεμία δεν είναι παθητική. Είναι σκόπιμη. Είναι το έδαφος από το οποίο γεννιέται η σαφήνεια. Αυτό είναι που κάνει την στοική απάντηση τόσο σπάνια. Δεν επιδιώκει μία αντίδραση. Δεν προσπαθεί να ελέγξει ή να διορθώσει. Απλώς υπάρχει με ήρεμη ένταση. Λέει, είμαι ακόμα εδώ, όχι γιατί περιμένω, αλλά γιατί έχω ήδη επιλέξει ποιος είμαι, ανεξάρτητα από το τι αποφασίσεις εσύ. Αυτό το είδος ενέργειας δεν απαιτεί σεβασμό. Τον προσελκύει έτσι όταν